Χαίρετε παιδιά, εδώ Τσίσμα και καλωσορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Minecraft χτίσιμο. Όπως βλέπετε από την προηγούμενη φορά έκανα μερικές αλλαγές / τροποποιήσεις / προσθέσεις εδώ. Έφτιαξα μεγαλύτερη τέλος πάντων την φάρμα. Έφτιαξα μια φάρμα δέντρο για να έχω απεριόριστο ξύλο. Έφτιαξα ένα κρεβάτι. Έβαλα μερικά ζωάκια εδώ που βρήκα κοντά στον στάβλο, το οποίο το ονομάζω κλουβί. Μ' αρέσει περισσότερη ονομασία. Και, πήρε και 3 αυγά τώρα. Πετάξω. Κοτοπλάκι. Σήμερα τι θα κάνουμε? Όπως βλέπετε βρήκα και λίγο σίδηρο. Οπότε λοιπόν σήμερα τι σχέδια έχω? Σήμερα θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε το σπίτι μου, φαντάζομαι. Και κάποια στιγμή θα φτιάξω και μια φάρμα με ζαχαροκάλαμα. Αλλά τώρα προέχει το σπίτι, οπότε αυτούς εδώ τους κορμούς θα τους φτιάξω έτσι και θα πάω να μαζέψω κι άλλους. Εφόσον έχω δάσος εδώ κοντά, δεν θα χρησιμοποιήσω ακόμα την φάρμα με τα δέντρα μου. Οπότε θα την έχω για τις δύσκολες μέρες, θα το πω έτσι. Ναι, για να κόψουμε μερικά δέντρα λοιπόν. Θα έπρεπε να έχω προετοιμαστεί γι' αυτό, αλλά τι να κάνω, με λυμπάς. Είναι σκληρό να το παραδέχεσαι, αλλά πιστέψτε με, όταν το παραδεχτείς είναι σαν να βγάζεις ένα βάρος από μέσα σου. Τώρα όμως αυτό το βάρος θα μείνει εκεί μέσα μέχρι να σπάσει αυτόν τον κορμό. Έλα εδώ. Οπα. Οι κορμοί αρχίζουν να πουλάνε μαγιές και δεν μ' αρέσει. Μου φαίνεται ότι θα πρέπει εμείς οι άνθρωποι να πάρουμε το πάνω χέρι. Λοιπόν, έχω μαζέψει λοιπόν αρκετούς κορμούς. Πιστεύω ότι το σπίτι μου θα είναι ωραίο. Ωραία. Ας το φτιάξουμε λοιπόν εδώ. Μια γωνία. Πιστεύω ότι θα είναι ένα μικρό καλυβάκι, να το πω έτσι. Μ' αρέσουν πολύ τα μικρά καλυβάκια με σχήμα τετράγωνο. Οπότε 1, 2, 3, 4, 5 και μετά κορμός. 1, 2, 3, 4, 5 κορμός. Θέλω να είναι τετράγωνο. Για να δούμε. Τώρα. Εδώ άλλος. Ωραία λοιπόν. Και τώρα. Λογικά θα χρειαστώ και άλλο ξύλο. Αλλά τώρα έχω όσο θέλω, εφόσον είμαι σε δάσος. Ωραία. Πάμε και από εδώ. Αυτό που θα χρειαστούμε επίσης είναι γυαλί, το οποίο δεν έχουμε. Άμα δεν καταφέρουμε να τελειώσουμε το σπίτι, μάλλον θα το τελειώσω μόνος μου. Όπως καταλάβατε, ακόμα σε αυτή τη σειρά είμαστε στην περίοδο που μαζεύουμε ακόμα υλικά, ή μάλλον προσπαθούμε να μαζέψουμε τα μέσα για να αποκτήσουμε υλικά για αυτά που θα χτίζουμε. Οπότε δεν θα προχωρήσουμε σε σημαντικές κατασκευές τώρα. Μετά που θα έχουμε, ξέρω εγώ, όσο μαλλί θέλω. Άμμος, ωραία, αυτό που ήθελα. Ας το καλύψουμε αυτό. Αργότερα όμως που θα έχουμε αρκετά πράγματα, αρκετά υλικά, θα αρχίσουμε σοβαρές κατασκευές. Και εννοώ σοβαρές, πραγματικά σοβαρές δηλαδή, τις πολύ ωραίες κατασκευές. Αυτός ο πάγος εδώ με ανησυχεί, το καλύψω έτσι. Εντάξει, πιστεύω φτάνει για τώρα. Παλιοδέντρα. Ωραία. Πάμε λοιπόν να τελειώσουμε εδώ τον περίγυρο. Αυτό το ξύλο θα το κρατήσω, οπότε δεν ξέρω που θα χρειαστεί. Ωραία, πάμε να κάνουμε τέτοια. Λοιπόν, τώρα εδώ θα μπουν τα παράθυρα. Πάνω λέω να βάλω... Μάλλον θα βάλω πέτρα. Εδώ ίσως να χρησιμοποιήσω και τα χαλιά, επειδή στην 1,6 υπάρχουν χαλιά, όπως θα ξέρουν οι περισσότεροι από εσάς. Και...
Επίσης, εμένα μου αρέσει πολύ στις πόρτες, όπως αυτή εδώ, να κάνω αυτό εδώ το πράγμα σαν να διαχωρίζω τέλος πάντων τα τέτοια, ναι. Τώρα πάμε να σπάσουμε τον πάγο, εδώ, και να το αντικαταστήσουμε με ξύλο. Ναι, βασικά, εφόσον το κάνω αυτό για να μην χάνουμε και χρόνο, έγινε το στάρι από ό,τι βλέπω. Ναι. Ας βάλουμε να ψήνεται η άμμος. Βέβαια θα χρειαστεί να πηγαίνω εξερευνήσεις που και που για να βρίσκω υλικά που χρειάζομαι. Για παράδειγμα τα δέντρα, εντάξει, μπορούμε να τα μεταφυτέψουμε. Όμως, για παράδειγμα εδώ την άμμο που τη βρίσκω μόνο σε παραλίες όπως αυτή και σε ερήμους. Για παράδειγμα, για να έχω πολύ άμμο θα πρέπει να πάω να βρω μια έρημο ή πολλές παραλίες. Και η άμμος βέβαια είναι σημαντική γιατί θα χρειαστούμε γυαλί, λογικά. Μάλλον δεν θα επιπλώσω τώρα το σπιτάκι μου. Τώρα, ας τα κάνουμε αυτά έτσι. Ας γυρίσουμε εδώ. Ωραία, αυτό. Όχι εδώ. Για να δούμε, ωραία. Ας ανεβούμε λοιπόν. Ναι. Έτσι λοιπόν. Και τώρα μάλλον θα βάλω από αυτό. Λογικά δεν θα το τελειώσω αυτό τώρα γιατί όπως βλέπετε μου λείπουν τα υλικά. Για παράδειγμα η πέτρα, δεν έχω καθόλου πέτρα. Ναι, θα πάω να μαζέψω όσο μπορώ τώρα. Μου τελειώνει επίσης και το ξύλο. Για να δούμε. Τουλάχιστον έχουμε το γυαλί. Τώρα θα το κάνω σε αυτά εδώ και θα πάω να τα βάλω μετά. Τώρα για να δούμε, ας συνεχίσουμε να σκάβουμε πέτρα εδώ. Θα μας χρειαστεί όχι πάρα πολύ, δέντρα θα μας χρειαστούν περισσότερο δηλαδή. Αλλά από πέτρα εντάξει. Ανέσκαψα και λίγο κάτω. Μου το έριξε η εξήνα, το φοβόμουν. Ας ελπίσουμε αυτή η πέτρα να είναι αρκετή. Αλλά όπως και να έχει, εγώ θα μια αξίνα θα τη φτιάξω. Δεν τη γλιτώνω δηλαδή. Ξέχασα το ξύλο. Πολύ βασικό. Πώς το ξέχασα. Αρχίζει να νυχτώνει. Το κακό με το όταν νυχτώνει δεν είναι τα τέρατα, γιατί όπως ξέρετε είμαι στο ειρηνικό, δεν υπάρχει κανένα τερατάκι να μπορεί να μας ενοχλήσει. Απλά το πρόβλημα είναι το σκοτάδι, δεν βλέπω τίποτα. Ωραία, σκόψουμε και αυτό το δέντρο και μετά να συνεχίσουμε. Γιατί μας μένουν 3 λεπτά νομίζω. Ναι, οπότε για να φτιάξουμε. Άμα φτιάξω για περισσότερα, όλοι και κάπου θα χρειαστούν, δεν μπορεί. Ας βάλουμε λοιπόν τα παράθυρα. Πολύ το μου σπάει όταν τα παράθυρα τα βάζω λάθος. Κατά λάθος βέβαια. Αλλά είναι γι' αυτό μέσα στο παιχνίδι. Τι να γίνει. Πήγε κάτι. Δεν μπορώ να βγούμε.
τώρα. Και τώρα ας ελπίσουμε ότι θα το τελειώσουμε. Εντάξει, πιστεύω ότι μας φτάνουν τα υλικά, δηλαδή ελπίζω. Και όχι, χρειάζεται να μάθω καλύτερα να βάζω τα σκαλιά. Λοιπόν, ενδιαφέρον. Νομίζω ξέρω τι μπορώ να κάνω για αυτή την περίπτωση. Τι έγινε τώρα? Ωραία. Η ακεραιότητα της σκεπής είναι εντάξει. Τώρα μου λείπουν μόνο ακόμα μερικά γυαλάκια. Ωραία. Και αυτό είναι το σπίτι μας και βέβαια το μέρο που θα εργαζόμαστε. Πιο μετά βέβαια θα φτιάξω... έτσι. Θα φτιάξω, θα βάλω έπιπλα μέσα, θα το μεγαλώσω μάλλον. Ξέρετε ότι γίνεται πάντα σε ένα σπίτι. Μας λείπει μόνο η πόρτα και είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Και αφού βάλω αυτή την πόρτα θα κάνουμε τα εγγένεια του σπιτιού. Δεν έχω φέρει πυροτεχνήματα δυστυχώς και δεν είμαι σίγουρος και πώς θα τα φτιάξετε. Και το σπίτι μας είναι έτοιμο. Μάλλον δεν θα τραβήξω τη στιγμή που μετακινώ τα έπιπλα και όλα αυτά τα παρόμοια. Οπότε ας βάλουμε αυτούς τους ζαυλούς για να τελειώσει επιτέλους το βρωμόσπιτο. Την επόμενη φορά λοιπόν, από ό,τι φαίνεται δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε, πιστεύω μάλλον θα πάμε κάτω από εδώ να μαζέψουμε πέτρα, να μαζέψουμε σίδηρο, χρυσάφ και άλλα τέτοια. Θα έχουμε τα φέρει βέβαια και τα σεντούκια εδώ και πράγματα μέσα στο σπίτι. Και αυτά για σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά μείνετε συντονισμένοι, θα σας συναντήσουμε την επόμενη φορά. Να είστε καλά, γεια σας!